Ωραία, σήμερα καλύτερα η ημέρα. Ωραία η αίσθηση πάντως, έτσι. Εδώ είναι το κλείσιμο σημείο, άμα κοπεί το σκηνή, έτσι. Αυτό θα το κάνουμε αργότερα. Εδώ δεν είμαστε πολύ καλά, εμείς μπαίνουμε με δεξιά στροφή μέσα. Και το λογαριασμό αυτό σε όρια λίγο οριακά, ας το πούμε, έτσι. Το hotel Papa ένα αρμονισμό με πάτια προτεστικό. Μπορώ να είμαι μια σκούτα. Είναι μια σκούτα εδώ μέσα που κάνει το σέκο. Αλήθεια. Θα τη σκοτώσω πόσο. Αλλά πόσο να σκούτα. Ό,τι κάνεις εδώ. Έφυγε, εντάξει. Θα κοιτάξω τώρα να βρω ένα χαρτάκι. Μιχάλη, τώρα που πάει ευθεία, θα σου πω κάποια πράγματα. Καταρχήν, στοχεύουμε την ουρά. Το κάθετο. Ακριβώς, στο Σταυρό που λέμε, εκεί είμαστε, έτσι. Ναι. Τι θέλουμε να πούμε αυτό. Για να το πετύχεις αυτό, άμα που το προσέξεις, άμα πολλές μικρές διορθώσεις. Παλατζάρι. Πόδια χέρια για να πετάει σωστά πίσω. Δηλαδή δεν είναι ούτε εκεί πέρα, πρόσεξε να δεις, ούτε από εκεί, έτσι, κοίτα. Στο κέντρο. Το πετάω στο κέντρο. Αυτό δεν είναι εύκολο, είναι η μισή δουλειά. Τώρα επειδή δεν ξαναπιάσει τα χέρια και να στο δώσω τώρα, πάρτο, κοίτα, πιάσε με το χέρι του στικ, ναι, το πόδι. Βλέπεις, ένα στο είναι λίγο δύσκολο, άσε να το πετάξεις χωρίς το ροπλάνο. Δεν είναι εύκολη δουλειά. Αυτή τη στιγμή σε ύψος είμαστε